Πάμε να μιλήσουμε με τον Γιώργο Τσανάκα για τον τρόπο που οι παίκτες του Μεντιλίμπαρο ολοκλήρωσαν αυτή τη μίνι προετοιμασία που είχαν μετά το παιχνίδι απέναντι στην Μπράγκα. Έλα Γιώργο, καλησπέρα. Γεια σου Γιάννη, τι κάνεις? Καλά εσύ? Καλά μωρέ. Νομίζω εκτός από το βαθμολογικό που λες, είναι και το ψυχολογικό και είναι το πώς πάει να αντιστρέψει ο Ολυμπιακός λίγο το κλίμα, έτσι. Δηλαδή μετά την προηγούμενη διακοπή ξεκίνησε με 3 αρνητικά αποτελέσματα. Το χείμε τον Πανετολικό, τις 2 ήττες από Άρη Λιόν και με κακές εμφανίσεις όλα αυτά. Σωστά. Και ξαφνικά έχει κάνει 2 σερή νίκες με 0 παθητικό, νομίζω σημαντικό και για την ψυχολογία της ομάδας. Παίζουν πάντα ρόλο αυτά. Και αν τριτώσει το καλό αύριο, και εφόσον τριτώσει το καλό αύριο, νομίζω πάει με την καλύτερη δυνατή ψυχολογία στην διακοπή, πάει στην πρώτη θέση. Θα είναι όλα ιδανικά, να το πούμε και έτσι. Και νομίζω και, θα είναι και αυτός ο απαιτούμενος χρόνος, συγγνώμη στη διακοπή του Γιάννη, για να φτάσουν και οι υπόλοιποι ποδοσφαιριστές στο 100% έτσι. Και στην ίδια κατάσταση με τους υπόλοιπους συμπαίκτες. Ακριβώς. Και επίσης, τώρα είναι πολύ περίεργο αυτό το timing με τα ντέρμπι πριν από τις διακοπές. Νομίζω ότι ίσως αν μπορούσαν οι προπονητές να το επιλέξουν στο πρόγραμμα, άσχετα αν είναι ευνοϊκό μέσα σε μια σειρά αγώνων ή δεν είναι, αλλά επειδή δεν μπορεί κανείς να σου εγγυηθεί την νίκη, με τον κίνδυνο ότι κάτι θα στραβώσει σε ένα παιχνίδι όπου στη συνέχεια θα απομένουν 2 εβδομάδες σχεδόν για το επόμενο, νομίζω ότι όλοι θα το άλλαζαν. Έχουν άλλη βαρύτητα. Ακριβώς μετά, ναι, ναι, ναι. Όλοι έχουν μεγάλη βαρύτητα αυτά τα μάτια, δυστυχώς. Ακριβώς. Και είναι, Γιάννη, αντίστοιχο όπως με αυτό που έπαθε η ΑΕΚ σήμερα. Δηλαδή τώρα 2 εβδομάδες θα είναι δύσκολες. Πάντα για τις ομάδες όταν έχει μεγάλη διακοπή ή μεγάλη εποχή, να πούμε έτσι, εδώ παιχνίδια, είναι δύσκολο αυτό το διάστημα. Τώρα για το ευρωπαϊκό παιχνίδι, καταλαβαίνουμε ότι ο Ολυμπιακός ψυχολογικά είναι καλύτερο έτσι από τον αντίπαλό του. Και αγωνιστικά νομίζω επίσης. Το θέμα είναι ότι πάει με 2 προβλήματα. Στο ΆΚΑ, το ένα πάρα πολύ σημαντικό κατά τη γνώμη μου, αυτό το τσικίνιο. Αλλά και αυτό του Γουίλιαν είναι εξίσου σημαντικό. Είναι επίσης σημαντικό να το πω καλύτερα. Γιατί okay, μπορεί να μην είναι ένας παίκτης που ακόμη είναι έτοιμος για βασικός. Αλλά ερχόμενος από τον πάγκο μπορεί να δώσει τις βοήθειές του, ιδιαίτερα σε ένα τέτοιο μάτς με την εμπειρία του. Το θέμα είναι ότι είναι κομβικό νομίζω Γιάννη για τον Ολυμπιακό. Ο παίκτης που θα χρησιμοποιηθεί στη θέση του Τσικίνιο, θα πάρει τη θέση του Τσικίνιο στην ενδεκάδα τέλος πάντων, να καταφέρει να ανταπεξέλθει και να βγάλει αυτά τα στοιχεία που βγάζει το Τσικίνιο. Αυτή την ένταση, αυτό το pressing, γιατί νομίζω μετά τον Αλκαμπή είναι ο νούμερο 2 στο pressing του Ολυμπιακού. Αυτός και ο Αλκαμπή το κάνουν καλύτερα από όλους, όλη την ομάδα νομίζω. Και φυσικά και το άμεσο ποδόσφαιρο που έχει ο Τσικίνιο. Γιατί είναι παίκτης με πολλά κλεψίματα, που παίζει άμεσα, πατάει και περιοχή πολλές φορές, το έχουμε δει. Και θα είναι νομίζω κομβικό για τον Ολυμπιακό αύριο να καταφέρει έτσι να βρει αυτά τα στοιχεία που θα λείψουν από την απουσία του Τσικίνιου. Είναι πολύ σημαντικό, αλλά οκ, τραυματισμένος στο ποδόσφαιρο, δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Γι' αυτό παρά μόνο να βρει ο προπονητής έτσι, την καλύτερη δυνατή επιλογή. Τον παίχτη θα ταιριάξει καλύτερα, να πω και για το αυριανό παιχνίδι. Τώρα ποιος ήταν αυτός? Αυτό είναι ένα ερώτημα. Γιατί με τη Λίμπερ είναι άνθρωπος που δεν δείχνει συχνά στις προπονήσεις. Βέβαια. Καλά, τώρα δεν έχει και προπονήσεις. Δεν προλάβαινε, αυτό ήθελα να πω ακριβώς. Δεν προλάβαινε να δείξει κιόλας. Δηλαδή έγινε μία χθες η αποθεραπεία, να το πούμε. Και έτσι μία σήμερα που δεν μπορεί να είναι και πολύ δυνατή η προπόνηση πριν τον ντέρμπι, μία διαχείριση. Και μένει να φανεί πόσες αλλαγές θα έχει η ενδεκάδα. Βλέπω πολύ λίγες αλλαγές προσωπικά, λιγοστές. Δεν θα μου φανεί περίεργο ακόμα και να είναι η μοναδική αναγκαστική αυτή του Τσικίνιο η αλλαγή στο παιχνίδι. Γιατί και οι υπόλοιποι 10 τα πήγαν εξαιρετικά κόντρα στην Μπράγκα. Και δεν βλέπω κάποια άλλη αλλαγή, να το πούμε και έτσι, που μπορεί να βοηθήσει ακόμα περισσότερο την ομάδα. Εκτός και αν είναι κάποιος που είναι στα κόκκινα. Ναι. Δηλαδή, οκ, το Κάρμο έβγαλε ένα σημαντικό όπωσης με την Μπράγκα, γι' αυτό έγινε και αλλαγή. Αλλά είναι ένα παιχνίδι ακόμα, δηλαδή, μέχρι την διακοπή. Ο Ελκαμπή, εντάξει, δεν είχε ανάγκη, πραγματικά είναι εξαιρετικός και είναι σαν να... Δεν ξέρω, ακόμα και να τελειώνει η σεζόν, πάλι είναι σαν να είναι στην αρχή της σεζόν ο ίδιος. Δεν έχει ιδιαίτερα σημάδια κόπωσης να πούμε ότι είναι σαν κόκκινα-κόκκινα η ομάδα. Αλλά από την άλλη μεριά, όταν έχεις παίξει με τόση ένταση την Πέμπτη, θα χρειαστεί κυρίως οι αλλαγές σου να βοηθήσουν. Σωστά, ναι, ναι, ναι. Κυρίως οι διαχείρισεις που έγιναν τον Μπάγκο, γιατί έγινε μια διαχείριση με την Μπράγκα, αλλά αυτή τη φορά αυτοί που θα μπουν θα πρέπει να δώσουν ακόμη περισσότερα. Έγινε μια διαχείριση, αλλά και αυτή έγινε μετά από ένα χρονικό σημείο που ναι, μεν η ομάδα είχε καθαρίσει το παιχνίδι, αλλά χρειάστηκε να αναξοδέψει και μπόλικες δυνάμεις. Δηλαδή, δεν είναι ένα 3-0 ελληνικού πρωταθλήματος, για παράδειγμα, είναι ένα 3-0 απέναντι σε μια ομάδα χαμηλότερης ταχύτητας στην Ευρώπη. Ακριβώς.
Ακριβώς, ακριβώς. Αυτό που λες Γιάννη είναι πολύ σημαντικό και γι' αυτό νομίζω είδαμε κάτι που δεν το βλέπουμε εύκολα από ελληνικές ομάδες. Τώρα να αλλάζει ο προπονητής στα δύο του στόπερ μέσω ματ, χωρίς εμφανή λόγο, έτσι. Δηλαδή δεν υπήρχε κάποιος τραυματισμός. Ήταν ο Κάρμο λίγο κουρασμένος, είχε και ωραίο στην κάρτα. Εντάξει, άμα ήταν διαφορετικά το παιχνίδι και δύο μέσα θα μένα μέχρι το 90. Να το πούμε και έτσι απλά. Και φυσικά νομίζω Γιάννη για αύριο είναι πριν πάμε λίγο και στην 11. Εγώ θα σου πω εδώ ότι στην αλλαγή των στόπερ βλέπω και λίγη τακτική. Και όχι μόνο διαχείριση από τον Μεντιλίμπαρ που θέλει να βάλει και τους άλλους στόπερ πιο δυνατά στην εξίσωση πιο απαιτητικών αγώνων. Είναι και αυτό. Συμφωνώ σε μεγάλο βαθμό και νομίζω είναι και ότι συνεχίζει να κερδίζει τους παίκτες του με αυτό. Τους δείχνει ότι εμπιστεύεται σε ένα τέτοιο παιχνίδι. Δηλαδή τον Ντόι που είναι βελτιωμένος φέτος. Το ρίχνει με στο μάτς. Τον Πιρόλα που μέχρι και το προηγούμενο παιχνίδι ήταν ο πιο σταθερός αμυντικός του Ολυμπιακού, έτσι. Γιατί και ο Κάρμο ακόμα ψαχνότανε. Άσχετα με το μάτς που κάνει με την Μπράγκα. Είναι και ένα δείγμα επιβράβευσης για αυτούς τους παίχτες και να κερδίσει και όλους τους ποδοσφαιριστές του. Το κάνει αυτό. Το έχει αυτό με τη Λίμπα. Τώρα νομίζω ένα ακόμη πολύ σημαντικό στοιχείο για αύριο θα είναι να εκμεταλλευτεί ο Ολυμπιακός πάλι το Ροντινέι. Κατά τη γνώμη μου ο πιο δημιουργικός ποδοσφαιριστής του Ολυμπιακού σεζόν. Είτε παίζει μπακ είτε εξτρέμ. Εξτρέμ θα το δούμε βέβαια για αύριο. Και φυσικά επειδή θεωρώ δεδομένο ότι θα βρει αρκετές τελικές ο Ολυμπιακός, το λέω αυτό και για την ποιότητα που έχει ως ομάδα, αλλά και γιατί δίνει και ο Πάνακος, επιτρέπει τελικές στον αντίπαλο, θα πρέπει νομίζω όσο το δυνατόν πιο γρήγορα να καταφέρει να εκμεταλλευτεί κάποιες από αυτές, γιατί μετά και ψυχολογικά ο ίδιος θα είναι καλύτερα και ο αντίπαλος του με όλη την πίεση που έχει, νομίζω θα του προσθέσει ακόμη περισσότερη πίεση και άγχος και αυτό μπορεί να λειτουργήσει ευεργετικά για τον Ολυμπιακό. Τώρα, ενδεκάδα, νομίζω πως ο Τζουλάκης ο Κέιδη να αλλάζει. Ο Κωστίνια δεξιά είναι σούπερ και ειδικά ανασταλτικά και επειδή θα έχει ένα αντίπαλο όπως ο Πελίστρη θα χρειαστεί πάρα πολύ να είναι πολύ ενεργός στο παιχνίδι και στο μαρκάρισμα του Πελίστρη. Αριστερά ο Ορτέγκα που προέρχεται νομίζω από την καλύτερη του εμφάνιση με τη φανέλα του Ολυμπιακού και στα στόπερ φυσικά ο Ρέτσος με τον Κάρμο. Νομίζω επίσης το ΕΣΕ Μουζακίτης δεν σπάει με τίποτα. Mm-hmm. Είναι και ο ΕΣΕ, εντάξει το ξέρουμε, ασταμάτητα παίζει. Ο Μουζακίτης είναι φρέσκος πραγματικά και ίσως αυτή τη στιγμή είναι το καλύτερο παρτενέρ του ΕΣΕ στο δίδυμο της μεσαίας γραμμής. Και από εκεί πέρα ο Ροντινί, ο Ζέλσον, ο Ελκαμπή και ψάχνουμε τον παίχτη που θα μπει στη θέση του εκείνο. Νομίζω πως έχει προβάδισμα ο Μασούρας για να ξεκινήσει γιατί έχει στοιχεία που ταιριάζουν με αυτά που δίνει ο Τσικίνιο. Το pressing, τις ανακτήσεις, το ότι πατάει περιοχή. Πόσο καιρό είναι στο 100%? Προπονείται σε full ρυθμούς εδώ και 10 μέρες. Okay. Ναι, και νομίζω δεν ήταν τυχαίο ότι του έδωσε και προχθές ρυθμό στο παιχνίδι με την Μπράγκα. Το θέμα είναι ποιον θα επιλέξει για πίσω από το φόρο. Δεν θα μου έκανε εντύπωση δηλαδή να ξεκινάει ο Μασούρας εκεί, αλλά δεν θα μου έκανε καθόλου εντύπωση και ο Ζέλσον, γιατί είναι ένας παίχτης που εννοείται μπορεί να περσάρει και έχει την μπούκα, να το πω έτσι απλά. Δηλαδή είναι ένας παίχτης που μπορεί να πάρει την μπάλα και να μπει κατά μέτωπο και να δημιουργήσει προβλήματα. Μία, Γιάννη, νομίζω ένα σενάριο είναι αυτό με τον Μασούρα. Άλλα δύο στο μυαλό μου που είναι πιο πίσω. Το ένα είναι με τον Ολιβέιρα, αλλά εκεί πρέπει να δούμε αν θα είναι ο Μουζακίδης στο 10 για να βοηθήσει πάλι στο πρέσινγκ και ο Ολιβέιρα στο 8, μου μοιάζει πιο ορθολογικό έτσι στο μυαλό μου. Και το τρίτο σενάριο, από τη στιγμή που ο Γκαρθία δεν είναι στο 100%, θα μου έμοιαζε στα χάφη να παίρνει ο Ντόι, δηλαδή, να ήταν το καθαρό 6 και ο ΕΣΕ με τον Μουζακίτη λίγο πιο μπροστά, να το βλέπαμε και έτσι δηλαδή. Αλλά το τελευταίο σενάριο νομίζω συγκεντρώνει ελάχιστες πιθανότητες. Πάνω κάτω έτσι κύλησε, να το πούμε και έτσι, αυτές οι δύο ημέρες στον Ολυμπιακό, εντάξει ηθικό, καταλαβαίνω ότι είναι πάρα πολύ ψηλό, αλλά από την άλλη μεριά το είπε και με τη Λίμπαρ ότι ούτε θα χαρίσει τη θέση στην ενδεκάδα σε κανέναν ποδοσφαιριστή, ούτε η ομάδα του θα μείνει στην Μπράγκα. Ξέρει ότι είναι ένα ντέρμπι και πρέπει να το κερδίσει. Ο ίδιος έχει δείξει ότι δεν φοβάται να ρισκάρει. Αυτό τώρα μπορεί να σημαίνει, γιατί με ρώτησε προχθές και ένας φίλος, ότι μπορεί να σημαίνει ακόμα και ο Κοστούλας να παίξει βασικός. Θα το έλεγα δύσκολο με δύο φόρ. Να παίξει ο Κοστούλας πίσω από τον Ελκαμπή, δεν ξέρω. Αλλά γενικότερα το βλέπουμε ότι έχει ένα θέμα τώρα εκεί στο 10ο σημείο που για ζήτηση δεν είναι έτοιμος έτσι ο Ολυμπιακός και με έναν παίχτη που θα προφέρει τα ίδια πράγματα, τα ίδια στοιχεία που δίνει ο Τσικίνιο στον αγωνιστικό χώρο. Αυτά Γιάννη πάνω κάτω. Ωραία, ωραία Γιώργο. Σε ευχαριστώ πολύ.
Να σε καλά, Γιάννη μου.